Λοιπόν, πριν μπούμε στο θέμα μας, αρχικά τα κλασικά μας όσον αφορά τις ενημερώσεις. Πρώτα απ' όλα θέλω να σας πω ότι μ' αρέσει πολύ να ακούω τους μικρούς ανθρώπους να ηχογραφούν θέματα, ειδικά όταν έχουν σχέση με θέματα πίστης, έτσι σιγά σιγά μπαίνουν το πλαίσιο. Άρα εδώ χάρηκα που άκουσα τον Νικόλα της Ειρήνης. Κανονικά θα σας στείλω, φαντάζομαι, και link όσο τα λέω. Αυτό είναι καλό. Φαντάζομαι ότι θα έχουμε και άλλους που θα καταλάβουν ότι μπορεί, ειδικά αυτή την περίοδο που δεν ξέρουν ακριβώς τι να κάνουν με τους μικρούς, είναι ένα καλό παράδειγμα προς μίμηση. Βέβαια, να παίρνετε πράγματα που τους ενδιαφέρουν και τους αγγίζουν, να μην είναι πολύ δύσκολο. Εντάξει, μην τους βάλετε να ηχογραφήσουν ολόκληρα άρθρα, γιατί σας ξέρω, ή ακόμα και ένα ολόκληρο βιβλίο. Είναι καλό να το έχετε αυτό στο μυαλό σας και να ξέρετε αν μερικοί από εσάς αναρωτιούνται γιατί βάζει και αυτά τα πράγματα ο δάσκαλος. Ο δάσκαλος δεν κάνει καμία διαφορά με τους μικρούς μαθητές, τους πολύ μικρούς και τους μεγάλους. Να ξέρετε, πολύ συχνά είμαστε σε ένα πλαίσιο μεγάλης παιδικής χαράς. Αυτό που έχει σημασία είναι να είμαστε χαρούμενοι που είμαστε μαζί και να παλεύουμε για ακριβώς τα ίδια δεδομένα, πάντοτε προς όφελος της ανθρωπότητας και της δικαιοσύνης σε ευρύτερο χώρο. Ένα άλλο μήνυμα που θέλω να στείλω είναι ότι είδα ένα μήνυμα του Παντελή που χάρηκε πάρα πολύ. Τώρα δεν ξέρω βέβαια αν είστε μέσα, αν είναι μέσα η Ειρήνη, η Κυριακή, η Φωτεινή, ο Παντελής. Τέλος πάντων, μου τα λέτε σιγά σιγά. Που χάρηκε για το νέο ευρετήριο που έχουμε στο Όπους, που είναι πιο δυναμικό από το παλιό και πρέπει να ευχαριστήσουμε και τον Κώστα που το παλεύει συνεχώς για να το καλυτερεύσει. Ένα άλλο πράγμα, εφόσον μιλάμε και για τον Κώστα, να ξέρετε ότι έχει εγκαταστήσει στο Όπους ένα link που σας επιτρέπει να παίξετε την αρχαία τρίλιζα μεταξύ σας. Όποιοι θέλουν να δοκιμάσουν μερικά τεχνάσματα στρατηγικής πάνω σε αυτό το παιχνίδι. Άρα μπορεί να είστε σε διαφορετικές περιοχές και παίζετε πάνω στο ίδιο ταμπλό. Τώρα δεν ξέρω αν σας το στείλαν και μπορεί να το δείτε. Και ουσιαστικά κάνετε μια πρόσκληση να παίξετε, ο άλλος απαντάει και μπορείτε με αυτόν τον τρόπο να εξετάσετε στρατηγικές κινήσεις αυτού του παιχνίου, που είναι πιο αναπτυγμένες από μια κλασική τρίλιζα πάνω σε ένα τετράγωνο. Αυτό ήθελα να το πω. Ένα άλλο πράγμα που έχει σημασία είναι ότι κάναμε μια συνέντευξη όπου μιλάμε για τον κορονοϊό, για τα δεδομένα τα γεωπολιτικά. Άρα με τον Βασίλη Μωυσή στη Θεσσαλονίκη κάναμε και μια άλλη συνέντευξη όπου διευκρινίζουμε, θα τα πάρετε φαντάζομαι τώρα σιγά σιγά, όπου διευκρινίζουμε ότι όχι, οι εταιρείες δεν έχουν φύγει ούτε από την ΑΟΣ της μιας χώρας ούτε από την άλλη και απλώς όλα αυτά σχετίζονται με το θέμα της πανδημίας για να τα έχετε και να είστε ενημερωμένοι από πρώτο χέρι και όχι έμεσα από διάφορα blogs που δεν έχω ιδέα μερικές φορές πραγματικά πώς τα βρίσκουν. Αυτό ήθελα να το πω. Ήθελα επίσης, δεν ξέρω αν είναι και εδώ η Στέλλα, κάπου κάπου είναι εδώ, κάπου κάπου δεν μπορεί. Αλλά το πρόλαβα να το διαβάσω το μήνυμα. Μιλάω για τη Στέλλα Καζακστάν, ας την ονομάσω έτσι για να μην μπερδεύεστε. Χαίρομαι που μιλήσαμε και για το θέμα του εγκλήματος και τιμωρίας. Και σε σχέση με τους δαιμονισμένους, σας είχαμε στείλει υλικό πάνω σε αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι ήταν και μια καλή προετοιμασία για τα θέματα του Ουκρανικού. Ένα άλλο θέμα όσο αφορά το Ουκρανικό, άρα αυτοί που μας έστειλαν mail γιατί θέλουν να έχουν και ενημερώσεις για το Ουκρανικό, τα στείλαμε στην Γαλίνα, άρα έτσι το ξέρετε. Και ένα άλλο πράγμα που είναι σημαντικό, αλλά τώρα δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε να έχουμε μια εικόνα, είναι ότι όπως το είδατε, το 50.938 οι πινακίδες για τα κημητήρια της Κερίνιας, άρα δεν ξέρω αν το έχει μάθει η Προκοπία, αν η Προκοπία είναι εδώ, πάντως ξέρω ότι
οι πινακίδες είναι έτοιμες, τις έχει ετοιμάσει ο Γιώργος. Θα ήθελα, άμα μπορεί ο Γιώργος να φανεί σε κάποια φάση, να τον δείτε, να κάνει μάλιστα και θόρυβο για να φανεί. Ο Γιώργος, η Κυριακή, η Μαρία, η Φωτεινή, τέλος πάντων κάποιος να φανεί και να δείτε τις πινακίδες που είναι έτοιμες για τα κημητήρια. Εδώ είναι, δάσκαλε. Όπα! Ωραία. Έμαθα κι εγώ. Α, το έμαθες εσύ. Ναι, ναι, βέβαια. Ωραία, ωραία. Ναι, γιατί όπως ξέρετε είναι και ειδική παραγγελία της Προκοπίας. Έχει κάνει δύο παραγγελίες κανονικά. Για να δούμε και... Δεύτερη αυτή. Ωραία. Άρα βλέπετε έχουμε τον Μπεραμπάης, Αμπεϊντλαπέ, και από την άλλη του Αγίου Επικτήτου. Άρα μόλις τελειώσει αυτή η διαδικασία με την πανδημία, Προκοπία μου, να ξέρεις ότι είμαστε έτοιμοι, εφόσον τα είναι όλα ο Γιώργος. Και αυτό που ζήτησες σε θεωρητικό επίπεδο τώρα είναι πρακτικό. Τώρα είναι απλώς η θέληση όσοι θέλουν να είναι μαζί μας. Μην ξεχάσετε να μας στείλετε κανένα μήνυμα του τύπου «Θέλω και εγώ να είμαι μαζί σας όταν θα βάλετε τις πινακίδες στο κημητήριο», για να μην νομίζει ότι δεν τις προωθούμε ούτε η Προκοπία, ούτε ο Γιώργος. Άρα βλέπεις, Προκοπία είναι ήδη έτοιμες, έχουν τις τρύπες, και άμα ο Ιωάννης δεν είναι μαζί μας, να μην έχει παράπονα, έχει κάνει το τρίκομο. Χαίρομαι πάρα πολύ. Μαστόρι, πρέπει να έρθει. Ναι. Σωστά, σωστά. Ωραία, άρα το εργοτάξιο θα είναι εκεί πέρα. Περιμένω βέβαια και μια απάντηση από τον Χριστόφορο που μου είχε πει ότι θα το συζητήσει και για δικό του κημητήριο. Πάνω όλοι σας, επειδή το βλέπετε τώρα και θα είναι και στο βίντεο, όσοι από εσάς μας παρακολουθούν, όχι τώρα αμέσως, αλλά εκ των υστέρων, να ξέρετε ότι άμα χρειάζεστε πινακίδες για τα κημητήριά σας και θέλετε να τις βάλετε, εδώ είμαστε για οποιοδήποτε κημητήριο που βρίσκεται στα κατεχόμενα. Στην πραγματικότητα, όποια και να είναι αυτά τα κατεχόμενα. Ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο μου, και βέβαια και την Προκοπία, που ήταν ο αυτούργος αυτού του έργου. Βέβαια, πρέπει να ευχαριστήσουμε και την Κυριακή και τη Φωτεινή και δεν ξέρω πόσους άλλους έχουν βάλει, υποτίθεται, το χεράκι τους εδώ μέσα. Ένα τελευταίο πράγμα, Γιώργο, είναι πάλι ο κύριος από το Τρίκομο που έφτιαξε την πινακίδα όσο αφορά το λέιζερ. Ναι, δάσκαλε. Ωραία, το χάρηκε. Το χάρηκε, ναι. Ωραία. Άρα κατάλαβε ότι την είχαμε βάλει την προηγούμενη. Ναι, το στείλαμε τα βίντεο. Εντάξει, ωραία. Θα στείλουμε και τα επόμενα. Λοιπόν, να είστε καλά μαθητές. Σας χαίρομαι όταν είστε έτσι δυναμικοί για να περάσουμε στο επόμενο στάδιο. Αν υπάρχει κάποιος που έχει να κάνει κάποια παρατήρηση πάνω σε αυτό το θέμα, πείτε το τώρα. Δηλαδή, άμα είναι εδώ ο Χριστόφορος, είναι εδώ μέσα ή όχι ακόμα. Εδώ είναι ο Χριστόφορος. Εδώ είμαι. Χριστόφορε, έχουμε νέα. Δεν είναι διευκρινισμένο. Είναι κοντά το στρατόπεδο το τουρκικό, αλλά δεν έχουν διευκρινίσει. Αυτό δεν με πειράζει που είναι κοντά σε στρατόπεδο τουρκικό, να το ξέρεις. Μπορεί και να τους βοηθήσουμε, να μας βοηθήσουν. Μιλάμε για νεκρούς. Και σε ένα στρατόπεδο ξέρουν ακριβώς τι γίνεται. Βρήκα το ακριβώς το όνομα. Ναι. Πώς είναι το ονομάζεται Βασιλιάδα το κημητήριο. Ναι. Είναι δωρεά κάποιο ανθρώπου, ο οποίος έκτισε και το σχολείο του χωριού. Ωραία, αυτό που θες να είναι γραμμένο θα είναι κημητήριο Βασιλιάδας, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Ναι, θα φέρω ακριβώς πώς είναι από το βιβλίο του χωριού. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο, να φέρεις ακριβώς, γιατί επειδή ξέρω ότι έχεις μια πολύ παράξενη σχέση με το θέμα της ορθογραφίας, μην μας βάλεις να βάλουμε μια πινακίδα που θα πρέπει να τη βγάλουμε. Όχι, θα κάνουμε σωστή. Εντάξει, ωραία, ωραία, άρα το χαίρομαι. Διαδώστε το λοιπόν και στους άλλους, ειδικά στην Κύπρο, και αυτοί που είναι πρόσφυγες να ξέρουν ότι ασχολούμαστε και με αυτούς επί του πρακτέου. Αυτά ήταν που θέλαμε να πούμε, νομίζω, για τα εισαγωγικά. Έχουμε κάτι άλλο.
Ναι, έχουμε κάτι άλλο σε σχέση με τον κορονοϊό, άρα μπορείτε να μπείτε, νομίζω, στην ιστοσελίδα, στο Opus, θα σας στείλει το link. Θα ήταν καλό να κλικάρετε το θέμα της Αμερικής και θα δείτε ότι στην πραγματικότητα έχουμε ένα νέο ρεκόρ όσο αφορά, πώς να το πω, τους νεκρούς, δυστυχώς, στην Αμερική. Μπορεί λοιπόν μερικοί από εσάς απλώς να χαίρονται και θα το έλεγα έτσι απλά και ομαλά με έναν αγνό τρόπο για αυτά που βλέπουν στην περιοχή. Εγώ τώρα το κάνω για το θέμα της Αμερικής. Νομίζω βλέπετε ότι είμαστε πάρα πολύ ψηλά και άμα κοιτάξετε λοιπόν το New Death και βάλετε την Αμερική. Α, όχι, δεν φαίνεται ακόμα εδώ. Σε αυτό δεν φαίνεται. Ωραία, στείλε το άλλο με το COVID. Βίκυ, καταλάβες? Ναι, δάσκαλε. Οκ. Κάτι βλέπω, δεν έχει ενημερωθεί ακόμα. Δάσκαλε, εγώ το βλέπω, νομίζω. Α, το βλέπεις? Ωραία, εντάξει, οκ, okay, οκ. Okay. 11 Μαΐου, 734 νεκροί. Ενώ χθες είχε 1614. Για χθες μιλάω εγώ τώρα. Χθες είχε 1600. Είναι, αυτό ήταν το ρεκόρ. Α. Είναι. Πώς είναι, μου λες ότι βλέπεις ήδη τα σημερινά. Ναι, τα σημερινά τα βλέπω και λέει 734. Οκ, okay, εντάξει. Αλλά εγώ έλεγα τώρα, άρα μάλλον βγήκαν στο ενδιάμεσο. Εντάξει, καταλαβαίνω τώρα τι γίνεται. Εγώ κοίταζα το προηγούμενο, λοιπόν, άμα θέλετε να δείτε την μπάρα στο δεύτερο, εκεί που είναι το COVID, θα δείτε ότι είναι το ρεκόρ από την αρχή για την Αμερική. Και εγώ εδώ βλέπω 5.475. Αυτό βλέπεις, Νίκο? Για ποια ημερομηνία, για σήμερα ή για χθες? Για χθες. Για 10 Μαΐου. Όχι, εγώ τώρα έτσι που το είπατε νόμιζα ότι θα λέγατε αρνητικό ρεκόρ, δηλαδή λιγότερο, αλλά τελικά χθες εδώ μου δείχνει 1614. Όχι, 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 όχι. Δεν ξέρω πού διαβάζεις αυτό. Δεν είναι ακόμα ενημερωμένο. Εγώ αυτό που βλέπω το δεύτερο, για μπες στο δεύτερο, αυτό που λέει COVID-19 και κλίκαρε στην Αμερική, που έχει συνολικά 1.271.000 όσο αφορά τα κρούσματα, 76.000 νεκρούς και 10 Μαΐου, πρέπει να το δεις, έχει 5.475 νεκρούς σε μία μέρα. Τώρα είναι εντάξει, Νίκο? Όλοι οι άλλοι το έχετε αυτό, δεν μιλάμε μόνοι μας? Ναι, ναι, δάσκαλε. Οκ, okay, εντάξει. Επίσης, να δείτε τα δεδομένα, τα δεδομένα της Βραζιλίας, που και αυτά αρχίζουν τώρα να είναι ανησυχητικά. Έχει πιάσει 155.000 κρούσματα. Όσο αφορά την Τουρκία, η Τουρκία ξεπέρασε την Γαλλία, όπως το είχαμε πει ότι θα γίνει σιγά-σιγά. Άρα είναι τώρα στα 138.000. Το λέγαμε μάλιστα και στη συνέντευξη στη Θεσσαλονίκη, ότι για μια χώρα που έλεγε ότι δεν θα έχει καθόλου κορονοϊό, εντάξει, το μόνο που μπορούμε να πούμε είναι ότι δεν έχουν πολλούς νεκρούς, γιατί είναι μόνο 3.700. Βέβαια, αυτά τα πράγματα, ειδικά με την Τουρκία, ποτέ δεν τα εμπιστεύουμε εντελώς, γιατί ξέρω ότι δηλώνουν όποτε θέλουν, ό,τι θέλουν και ανάλογα με το πώς είναι. Αλλά τουλάχιστον το 138.000, εφόσον το δηλώνουν, ακόμα και αν είναι περισσότερο, να ξέρετε ότι ήδη στην παγκόσμια κατάταξη η Τουρκία είναι πλέον η 8η χώρα και τώρα την ξεπέρασε, θα μπορούσε να ήταν και η 7η, την ξεπέρασε και η Βραζιλία που ανεβαίνει πολύ γρήγορα. Άρα τώρα αν θέλετε, στην πρώτη δωδεκάδα βλέπουμε τώρα και την Βραζιλία, τη Λατινική Αμερική,
Και δεν πρέπει να ξεχνάτε βέβαια και την Ρωσία, η οποία και αυτή στην αρχή έλεγε ότι δεν έχει τίποτα, δεν συμβαίνει τίποτα το σημαντικό. Τώρα νομίζω ότι βλέπετε ότι έχει περάσει τις 220.000 και άμα προσέξετε την καμπύλη θα δείτε ότι είναι εντελώς ανωδική, άρα μπορεί να έχει πολύ λίγους εντός εισαγωγικών νεκρούς. Ξαναλέω για να μην παρεξηγηθούμε, όταν λέω λίγους ενώ είναι 2.000, εννοώ σε σχέση με τα άλλα δεδομένα. Διότι όταν το συγκρίνουμε ας πούμε με την Αμερική που είναι 75.000 είναι άλλα. Αυτά είναι για να τα έχουμε στο μυαλό μας. Νομίζω ότι είμαστε εντάξει όσο αφορά αυτή την ενημέρωση. Είχα και ένα μήνυμα και από τη Λουτσία και θέλω να σας πω το εξής, ότι είναι μερικοί που άρχισαν να δουλεύουν κανονικά. Αυτά που κάνουμε κάθε βράδυ είναι πιο πολύ για ενίσχυση σε πλαίσιο του ηθικού. Να σας πω την αλήθεια, ξαφνιάζομαι. Τώρα βέβαια πάλι σας βλέπω ότι είμαστε 54. Στην αρχή είχα την εντύπωση ότι αυτό θα το κάνουμε για καμιά δεκαριά άτομα, γιατί τώρα που δεν είμαστε πια σε μέτρα και έχει γίνει άρση σε πολλές χώρες, θεωρούσα ότι θα ήμασταν μεταξύ μας. Άρα, απλώς για να μην πιέζεστε, να θυμάστε πάντα ότι αυτό το κάνουμε για να είμαστε μαζί, επειδή υπάρχει αυτό το φαινόμενο της πανδημίας ακόμα, παρόλο που υπάρχει άρση. Εμείς θα το συνεχίσουμε πάντως, για να μην αγχώνονται μερικοί και μερικές, τουλάχιστον με το θέμα του ανοίγματος των σχολείων, γιατί πρέπει να το παλέψουμε για να μην γίνει αυτό το άνοιγμα στο δημοτικό και στην υπηαγωγείο. Βλέπετε τώρα ότι υπάρχουν όλο και πιο πολλές δημοσιεύσεις που λένε ότι υπάρχει ένα θέμα τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Κύπρο και χαίρομαι που το λένε έτσι επίσημα πλέον, αλλά σιγά σιγά μπορεί και να γίνει κάτι το πρακτικό. Θα το δούμε. Στο ενδιάμεσο, επειδή το έλεγε και η Στέλλα, να ξέρεις, κάνω τον ενδιάμεσο τώρα, Κέτι, η Στέλλα θα ήθελε να τη στείλεις άμα είναι υλικό και για τον Ιωάννη, όπως είχε ζητήσει βέβαια και η Ελένη για την Εμιλία και τον Νικόλα. Η Κέτι κάνει πολύ καλή δουλειά σε επίπεδο νηπιαγωγείου, άρα κάνει νέα πράγματα που τα βλέπω καθημερινά και τα χαίρομαι, αλλά τα στείνει. Νομίζω ότι έχει εξελιχθεί πάρα πολύ στον τομέα της πληροφορικής η Κέτι. Κέτι, δεν ξέρω αν θα μιλούσες με την Κέτι πριν 10 χρόνια, που θα ήταν η Κέτι της γραφομηχανής, αλλά τώρα χαίρομαι πάρα πολύ που πέρασες σε αυτό το στάδιο για να αξιοποιήσεις και εσύ τον 21ο αιώνα για να βοηθήσεις τους μικρούς ανθρώπους που ξέρω τόσο αγαπάς. Άρα συνεχίζουμε αυτόν τον τρόπο και κάθε φορά που έχεις κάτι που σε αγχώνει, εδώ είμαστε, το ξέρεις, και επιλέγουμε ανάλογα. Είμαστε εντάξει για αυτά τα θέματα, νομίζω τα είπα όλα.